Και βρισκόμαστε, αγαπητοί τηλεθεατές, στο στάδιο Καραϊσκάκη. Είμαστε στο 51ο λεπτό. Ο Τσόρι ετοιμάζεται να εκτελέσει ένα φαουλ. Το εκτελεί. Έφυσες του Βάζελου το φύγει. Αγόρι μου! Καυλονίτη! Καυλονίτη! Τάσαρε! Τι έγινε? Κολάρα! Αγόρι μου! Κολάρα! Έτσι νικάει ο Πειραιάς! Έτσι νικάει ο Πειραιάς! Να σου πω τι έγινε. Τώρα Καυλονίτης. το πήραν το πούλμαν. Τώρα Όχι ρε, μου είπε ο Κυπουρός. Ναι, τι Λέει να πάω πάνω το πούλμαν από εκεί μπροστά που έχουν βάλει από την αιστεία, δεν λαποτίσει το κρασίδι. Τι γιατί πάρτε το πούλμαν, δεν είχε πετρέλαιο τίποτα. Τίποτα, ούτε ναι, ούτε Εμείς θα το κάνουμε και αυτό. Που καπνογόνα έκανες κακομοίρα. Τι, πού? Ξέρω εγώ εκεί. Να σου πω Ρετάκη. Καμιά ευκαιρία έκανε ο Παναθηναϊκός. Τώρα, πριν μισή ώρα. Καλά ρε. Πριν μισή ώρα χάσει τέτα τέτ. Έλα. Ναι. Πω και δεν το είδαμε. Ναι, ήταν μόνο ο Λαφούζος στο γήπεδο. Ναι. Μαζί με το πώς το λένε εκείνο το παιχταρά, το κουτρουπί. Και το Διαταφυλόπουλο. Και το χεσμένο, το προπονητή. Τι έπαθε αυτός? Χέστηκε πάλι πάνω.